Γεια σας Agents, είμαι η Μαργαρίτα και σας καλωσορίζω στο μαγικό κόσμο του SIF. Πάμε να δούμε τι θα βρείτε στο kit. Κλασικά την επιστολή μας. Μην ξεχνάτε να τη διαβάζετε. Μια συσκευασία SIF κρέμα, 11 μπουκλετάκια για εσάς και τις φίλες σας και 10 δείγματα για να τους τα μοιράσετε. Ας δούμε τώρα την καμπάνια μας. Διαβάστε προσεκτικά το booklet και χρησιμοποιήστε το SIF όπου μπορείτε. Τραβήξτε φωτογραφίες ή βίντεο με το πώς ήταν τα αντικείμενα που καθαρίσατε πριν και μετά. Μοιράστε δείγματα και booklets σε φίλους σας που ενδιαφέρονται. Ενημερώστε μας για την εμπειρία σας απαντώντας στο ερωτηματολόγιο που θα ανέβει στο spreadery.gr και θα είναι διαθέσιμο έως 8 Ιουλίου. Τις φωτογραφίες και βίντεο που τραβήξατε μπορείτε να τις ανεβάζετε μέσω του ερωτηματολογίου. Μην ξεχνάτε ότι και σε αυτή την καμπάνια, ανάλογα με τα feedbacks που δίνετε, παίρνετε Spreadit Points, εξασφαλίζοντας έτσι τη συμμετοχή σας σε όλο και περισσότερες καμπάνιες. Εάν χρησιμοποιείτε Facebook, Twitter και Instagram, ανεβάστε το υλικό σας χρησιμοποιώντας τα hashtags SpreaditGR και SIFCrema. Για ό,τι χρειαστείτε, επικοινωνήστε μαζί μας στο agents@spreadit.gr. Καλό καθάρισμα και καλό buzz!